Αγαπημένες μου, αγαπημένοι μου HR-άδες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του HR Research. Είμαι ο Παναγιώτης Κορέζης και σε αυτό το podcast εξερευνούμε και φωτίζουμε τον συναρπαστικό κόσμο του HR. Τα ευρήματα μιας πολύ πρόσφατης έρευνας του 2023 που διεξήχθη από την EY σε συνεργασία με την Ελλάς ΕΑΠ και το Εργαστήριο Πειραματικής Ψυχολογίας του Τμήματος Ψυχολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών σχετικά με την ψυχική υγεία και την ευημερία των εργαζομένων στην Ελλάδα δεν είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Αντιθέτως θα έλεγα είναι άκρως ανησυχητικά. Πιο συγκεκριμένα, 4 στους 10 εργαζομένους αισθάνονται μελαγχολία, απαισιοδοξία για το μέλλον, 3 στους 4 αισθάνονται νευρικότητα ή εσωτερική ταραχή, το 44% βρίσκεται σε υπερένταση, 16% βιώνει έντονη και συνεχή ανησυχία, το 10% βιώνει κρίση πανικού, το 46% δήλωσε ότι αισθάνεται από λίγη έως πάρα πολύ μοναξιά, μόλις το 39% των εργαζομένων σταματά να σκέφτεται τη δουλειά του όταν τελειώνει, το 64% αισθάνεται ότι το στρες από την εργασία τους επηρεάζει την προσωπική του ζωή και σε σχέση με το τι κάνει ο οργανισμός για αυτούς, μόλις το 23% δηλώνει ότι ο οργανισμός που εργάζεται υποστηρίζει τους εργαζόμενους που αντιμετωπίζουν θέματα με την ψυχική τους υγεία και τέλος το 31% δηλώνει ότι ο οργανισμός προσφέρει στους εργαζομένους προγράμματα και δράσεις υποστήριξης της ψυχικής υγείας και ευεξίας. Και το καλύτερο δεν σας το είπα? Ναι, έχει και καλύτερο. Τα ποσοστά αυτά είναι χειρότερα από το 2021 που είχαμε και πανδημία. Είμαι σίγουρος όμως ότι στον οργανισμό που εργάζεται η σημερινή μας καλεσμένη τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Και αυτό δεν το λέω τυχαία, καθώς έχουμε ακούσει εξαιρετικά σχόλια για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Ξέρω, μίλησα αρκετά, απολογούμε, οπότε ας περάσουμε αμέσως στην παρουσίαση της καλεσμένης μας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο HR Research την κυρία Αλίκη Καπάιου, Group Employee Relations Consultant της Alumil και πιστοποιημένη coach. Πρόσφατα, μάλιστα, η κυρία Καπάιου αναδείχθηκε ως ένα από τα 50 πιο επιδραστικά στελέχη στον τομέα του well-being στον εργασιακό χώρο, αναγνωρίζοντας με αυτόν τον τρόπο τη σημαντική συνεισφορά της στη δημιουργία ενός υγιούς και υποστηρικτικού περιβάλλοντος για τους εργαζομένους. Αλίκη, σε ευχαριστούμε που είσαι σήμερα κοντά μας. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σε αυτό το podcast. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον και επίκαιρο θέμα το well-being. Και συγχαρητήρια για αυτή σου την πρωτοβουλία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλίκη. Ας ξεκινήσουμε με το τελευταίο. Πώς νιώθεις για την περίληψή σου σε αυτή τη λίστα των 50 πιο καταξιωμένων διοικητικών στελεχών στο πλαίσιο του well-being? Η συμπερίληψή μου στο well-being 50 Powerlist ήταν σίγουρα μια πολύ ευχάριστη έκπληξη για εμένα. Μάλιστα, έλαβε χώρα την περίοδο που ήμουν σε άδεια μητρότητας και ήμουν σε μια τελείως διαφορετική φάση της ζωής μου και το γεγονός ότι συνάδελφοι αλλά και επαγγελματίες του χώρου συμπλήρωσαν το όνομά μου επειδή με ξεχώρισαν για τη συνεισφορά μου στην προώθηση προγραμμάτων που βελτιώνουν την ποιότητα ζωής σε ένα εργασιακό περιβάλλον, ήταν μια πολύ σημαντική αναγνώριση για εμένα. Νομίζω θα συμφωνήσω απόλυτα. Όντως ήταν μια αναγνώριση και πραγματικά και πάλι θερμά συγχαρητήρια. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα πολύ βασικά. Στη βιβλιογραφία το ορίζουμε το well-being ως συνήθως το μεταφράζουμε ως ευημερία και γενικότερα ουσιαστικά το περιγράφουμε ως μια πολυδιάστατη έννοια που μπορεί να περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Επί παραδείγματι έχουμε ένα ακρονίμιο, το PERMA, που αποτελείται από το positive emotion, το engagement, τα relationships, το meaning και το accomplishment και γενικότερα έχει οριστεί, όπως προείπα, ποικιλοτρόπως. Εσείς πώς το ορίζετε και πώς το περιγράφετε? Παναγιώτη, η λέξη well-being στα αγγλικά είναι ένας ευρύς όρος που αναφέρεται στην ευεξία, δηλαδή στην καλή κατάσταση του ατόμου σε όλες τις διαστάσεις της ζωής του. Άρα αυτό συμπεριλαμβάνει τη φυσική υγεία, δηλαδή την καλή σωματική κατάσταση, τη σωστή διατροφή, τον καλή και επαρκή ύπνο, όπως και τη σωματική δραστηριότητα, τη ψυχική υγεία, ένα πολύ επίκαιρο θέμα, όπου εκεί πέρα θα βρούμε την ευτυχία, την ικανοποίηση και τα χαμηλά επίπεδα άγχους,
την κοινωνική υγεία, άρα ισχυρές σχέσεις με φίλους, με οικογένεια και το αίσθημα ανήκειν σε μια κοινότητα που είναι εξαιρετικά σημαντικό κατά την άποψή μου, την πνευματική, το αίσθημα του σκοπού και νοήματος στη ζωή και την προσωπική ανάπτυξη και την επαγγελματική υγεία, όπου εκεί θα βρούμε την ικανοποίηση από την εργασία και την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής αλλά και προσωπικής ζωής. Ο πιο συχνός και ευρέως αποδεκτός όρος στα ελληνικά για να περιγράψει το well-being συνήθως είναι η ευεξία. Άρα, στην πράξη, αυτό ορίζεται ως μια θετική κατάσταση που αναφέρεται στην ποιότητα ζωής ενός ατόμου σε όλους τους τομείς της ζωής τους. Σε έναν οργανισμό αυτό μπορεί να προωθηθεί πρακτικά είτε μέσα από διάφορα προγράμματα ευεξίας, από ευέλικτα ωράρια, από την εκπαίδευση την ίδια, από την προώθηση ενός θετικού και υποστηρικτικού εργασιακού κλίματος και την υποστήριξη ψυχική υγεία. Σημαντικό είναι, επειδή οι ανάγκες της κάθε εταιρείας μπορεί να είναι διαφορετικές, το HR να λαμβάνει τακτικά feedback από το προσωπικό του, προκειμένου να καταλήγει σε στοχευμένες ενέργειες. Άρα νομίζω μπορεί να διαφωνούμε λίγο στη μετάφραση του όρου well-being, αλλά ουσιαστικά συμφωνούμε στο τι περιλαμβάνει και ότι ουσιαστικά πίσω από τον όρο well-being κρύβονται πάρα πολλά πράγματα. Μου αρέσει γενικότερα να συνδέω κάθε πολιτική και πρακτική της διοίκησης ανθρώπινων πόρων με σαφή και πρακτικό τρόπο στα οργανωσιακά αποτελέσματα. Τελικά, υπάρχει αλίκη σύνδεση μεταξύ well-being και οργανωσιακής απόδοσης? Δηλαδή, έχει νόημα να το κάνουμε για να ενισχύσουμε την απόδοση συνολικά του οργανισμού, ή το κάνουμε ίσως για δευτερεύοντες λόγους που ίσως έχουν να κάνουν με το employer branding ή με το να αναγνωριστούμε σε κάποια βραβεία και ούτω καθεξής? Η σύνδεση είναι σίγουρα άμεση. Όσο περισσότερο υψηλή είναι η υγεία και η ευεξία των εργαζομένων, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ατομική, άρα και κατά επέκταση οργανωσιακή αποδοτικότητα. Το well-being, όπως αναφέρθηκε, συμπεριλαμβάνει πολλά και διαφορετικά πράγματα και σε μια εταιρεία μπορεί να είναι από κάτι απλό, όπως μια ξεκάθαρη περιγραφή θέσης εργασίας, προκειμένου να μου είναι ξεκάθαρος ο σκοπός της θέσης μου και ο λόγος ύπαρξης αυτής της θέσης μέσα σε μια εταιρεία, μέχρι τη δυνατότητα να μπορέσει ένας εργαζόμενος να αναπτυχθεί ή τη δημιουργία ενός θετικού εργασιακού περιβάλλοντος με σεβασμό, αναγνώριση αλλά και ανοιχτή επικοινωνία. Το well-being είναι ένας τρόπος σκέψης. Σίγουρα συμβάλλει στην εταιρική εικόνα και το employee branding, αλλά θεωρώ ότι αυτό είναι πιο πολύ παράπλευρο κέρδος. Αρκεί βέβαια οι ενέργειες να είναι στοχευμένες και να είναι ουσιαστικές, να μην αποτελούν ένα πυροτέχνημα το οποίο θα γίνει απλά και μόνο για να φανεί μέσα στο LinkedIn. Συμφωνώ απόλυτα ότι όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά ωφέλη. Και τα κύρια, δηλαδή η ενίσχυση της ατομικής και της οργανωσιακής απόδοσης, αλλά φυσικά και τα δευτερεύοντα που έχουν να κάνουν με το employer branding και όλα όσα μας ανέφερες. Υπάρχουν άραγε άλλα σημαντικά ωφέλη αυτών των προγραμμάτων τόσο σε ατομικό όσο και σε οργανωσιακό επίπεδο? Παναγιώτη, ένα από τα πιο σημαντικά ωφέλη σίγουρα είναι η αύξηση της παραγωγικότητας. Η μείωση του άγχους και της εξουθένωσης, η βελτίωση ποιότητας ζωής και σίγουρα η διατήρηση του προσωπικού. Κατ' επέκταση, ένας ευτυχισμένος εργαζόμενος που νιώθει καλά εκεί που βρίσκεται, που δεν παράγει το βασικό, αλλά δίνει τον καλύτερο εαυτό του στην εταιρεία, ο οποίος χαίρεται να ξυπνάει το πρωί και να πηγαίνει στην εργασία του, είναι πιο ανοιχτός σε νέες ιδέες και προτάσεις και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνεται και η καινοτομία. Επίσης, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ο τελικός αποδέκτης που είναι ο πελάτης μας να παρέχεται σε αυτόν καλύτερη εξυπηρέτηση. Να βελτιώνονται οι συνεργασίες και εσωτερικά μέσα στην οργανισμό, αλλά και εξωτερικά. Και στο τέλος της ημέρας να μειώνονται σημαντικά τα κόστη της εταιρείας, γιατί έχουμε ένα προσωπικό το οποίο είναι σταθερό, το οποίο αποδίδει και το οποίο χαίρεται να εργάζεται στην εταιρεία μας. Εν κατακλείδη, η επένδυση στην ευημερία των εργαζομένων είναι σίγουρα μια στρατηγική απόφαση που έχει πολλαπλά ωφέλη, τόσο για τον εργαζόμενο, όσο και για την εταιρεία. Οι οργανισμοί, θεωρώ, που δίνουν προτεραιότητα στην ευημερία των εργαζομένων τους, θα πω ότι είναι πιο πιθανό να επιτύχουν και μακροπρόθεσμα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όλα όσα μας περιέγραψες
Τα λέει και η βιβλιογραφία και η έρευνα, τα ευρήματα της βιβλιογραφίας, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό όσα βλέπουμε στις έρευνες να μας τα επικυρώνουν και τα διοικητικά στελέχη στην πράξη. Οπότε χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ. Να περάσω όμως σε ένα άλλο ερώτημα που έχει να κάνει με την αξιολόγηση αυτών των προγραμμάτων. Πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε αν ένα πρόγραμμα well-being είναι πραγματικά επιτυχημένο? Υπάρχουν άραγε συγκεκριμένα KPIs ή γενικότερα μετρήσιμα στοιχεία που χρησιμοποιείτε εσείς, παραδείγματος χάρη στην εταιρεία σας, για να τα αξιολογήσετε? Βεβαίως και υπάρχουν και είναι και πάρα πολύ σημαντικά. Πέραν της ποιοτικής αξιολόγησης, η οποία μπορεί να ζητηθεί να γίνει από τον εργαζόμενο, τους εργαζομένους δηλαδή, μετά την ολοκλήρωση μιας ενέργειας, μετρήσεις όπως είναι η συμμετοχή των εργαζομένων σε ένα πρόγραμμα, ο αριθμός ασθενειών, η αύξηση της παραγωγικότητας εργαζομένων ή ακόμα και το retention rate πριν αλλά και μετά την υλοποίηση ενός προγράμματος, μπορούν να βοηθήσουν στην αξιολόγηση αυτού του προγράμματος. Σημαντικό θεωρώ, Παναγιώτη, είναι να μας είναι ξεκάθαρο από την αρχή τι θέλουμε να μετρήσουμε, καθώς και το timing, πότε δηλαδή θα το μετρήσουμε, ώστε να μπορούμε να αποτυπώσουμε με νούμερα τις μετρήσεις μας πριν και μετά την υλοποίηση ενός προγράμματος. Αυτοί οι δείκτες βέβαια, η παραγωγικότητα, ο αριθμός ασθενειών κτλ., η αλήθεια είναι πως δεν αποτυπώνουν μόνο το κατά πόσο ένα πρόγραμμα είναι επιτυχημένο, αλλά συνήθως αποτυπώνει το συνολικό employee experience του προσωπικού, γιατί επηρεάζεται και από άλλους παράγοντες. Και μάλιστα τώρα που πες και employee experience, νομίζω είναι και ένας όρος που ακούγεται τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ στο HR. Δεν ξέρω αν μας συμφωνείς κι εσύ. Απόλυτα. Τέλεια. Ωραία. Οπότε έχουμε πει ήδη αρκετά. Έχουμε ήδη αναφέρει ότι ορίζεται και περιγράφεται ποικιλοτρόπως. Κατά τη δική σου τη γνώμη, ποιοι είναι οι πιο βασικοί παράγοντες που επηρεάζουν την ευημερία των εργαζομένων? Και αν μπορείς κατ' επέκταση στη δική σας την εταιρεία, ποια πρωτοβουλία τέτοια, ποιο πρόγραμμα τέτοιο δηλαδή well-being έχει αποδειχθεί ότι είχε εν τέλει το μεγαλύτερο αντίκτυπο στην καθημερινότητα των εργαζομένων? Το well-being είναι σίγουρα ένα πολύπλοκο ζήτημα που επηρεάζεται, όπως είπαμε και πριν, από πολλούς παράγοντες. Οι βασικοί παράγοντες έχουν να κάνουν σίγουρα με το εργασιακό περιβάλλον, που εργασιακό περιβάλλον εννοούμε και το φυσικό περιβάλλον, δηλαδή τα γραφεία μας, οι κτηριακές εγκαταστάσεις κτλ., αλλά και το κλίμα. Και κλίμα εννοούμε το ψυχολογικό κλίμα. Είναι αυτό που λέμε, έχετε πολύ ωραίο κλίμα εδώ πέρα. Να νιώθει άλλος καλά εκεί που βρίσκεται, να νιώθει ευτυχισμένος. Με την ίδια την εργασία, είτε αυτό αφορά το αίσθημα συνεισφοράς, είτε την ανάπτυξη, είτε την αυτονομία, οι εργασιακές σχέσεις είναι ένας πολύ βασικός παράγοντας, όπου η ανοιχτή και ειλικρινής επικοινωνία, η αποτελεσματική συνεργασία και η αμοιβαία υποστήριξη παίζουν εξαιρετικά σημαντικό ρόλο. Και μετά έχουμε και το στυλ ηγεσίας. Και η ηγεσίας δεν αναφέρομαι μόνο στο senior management, αναφέρομαι σε όλους τους ανθρώπους που ηγούνται ανθρώπους και όχι μόνο. Γιατί θα βρούμε και περιπτώσεις εργαζομένων που μπορεί να μην έχουν επίσημα έναν ηγετικό ρόλο, αλλά να έχουν ηγετική συμπεριφορά. Ηγέτης είναι αυτός που εμπνέει, είναι αυτός που υποστηρίζει και αναγνωρίζει τις προσπάθειες του προσωπικού και μεταχειρίζεται δίκαια την ομάδα του. Ένας άλλος παράγοντας έχει να κάνει με το work-life balance, όπου σε αυτό το σημείο συναντάμε συνήθως τα ελαστικά ωράρια και την τηλεργασία, και έχουμε και την δίκαιη αμοιβή, που είναι σημαντικό να φροντίζουμε σε μια εταιρεία να είμαστε ανταγωνιστικοί με τη δεδομένη χρονική περίοδο με την αγορά εργασίας, αλλά και με την αναγνώριση επιτευγμάτων και προσπαθειών. Τώρα, συγκεκριμένα στην Ταλουμίλ, πέραν της συνεχούς προσπάθειας που κάνουμε σαν ομάδα για ένα θετικό και υποστηρικτικό περιβάλλον, η ευέλικτη προσέλευση και η τηλεργασία θεωρώ πως είναι σίγουρα μία από τις πρωτοβουλίες που είχαν το μεγαλύτερο αντίκτυπο στην καθημερινότητα των εργαζομένων και συνέβαλαν και στην επιλογή τρόπου χρήσης του, ανάλογα τις ανάγκες του καθένα, το οποίο είναι και πολύ σημαντικό. Από όλα αυτά τα πάρα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπες, δεν μπορώ να μην κρατήσω την ηγεσία, γιατί ασχολούμαι ερευνητικά. Μάλιστα, είχα κάνει και ένα επεισόδιο με την τοξική βέβαια ηγεσία και πιστεύω ότι στο μέλλον θα κάνουμε και ένα για τα σύγχρονα στυλ ηγεσίας. Οπότε, πάρα πολύ σημαντικά και θα συμφωνήσω απόλυτα με όλα και ειδικά με το κομμάτι της ηγεσίας. Να περάσουμε λίγο στις τάσεις και τις προκλήσεις που υπάρχουν πολλές φορές στην εφαρμογή αυτών των προγραμμάτων, γιατί φαντάζομαι δεν είναι εύκολο το να εφαρμόζεις αποτελεσματικά τέτοια προγράμματα. Υπάρχουν
παραδείγματος χάρη περιπτώσεις όπου ένα πρόγραμμα δικό σας δεν λειτουργήσε όπως το περιμένατε και τι μάθατε από αυτό? Σίγουρα υπήρξαν περιπτώσεις όπου ένα πρόγραμμα well-being στην εταιρεία δεν λειτουργήσε όπως το περιμέναμε, με αποτέλεσμα να εξασθενήσει στην πορεία και εν τέλει να διακοπεί. Γενικώς οι προκλήσεις στην εφαρμογή προγραμμάτων well-being είναι πολλές. Μπορεί να είναι από το οι εργαζόμενοι να είναι δύσπιστοι όσον αφορά ένα πρόγραμμα, να τους είναι δύσκολο να αλλάξουν μια συνήθεια, ειδικά όσον αφορά διατροφικές συνήθειες ή σωματικές, μέχρι το ενδιαφέρον τους για ένα πρόγραμμα μακροπρόθεσμα να εξασθενήσει. Επίσης, τα προγράμματα well-being έχουν μια δυσκολία όσον αφορά τη μέτρησή τους. Δεν είναι τόσο εύκολο να τα μετρήσεις όλα δηλαδή. Καθώς μία πρόκληση αποτελεί και παροχή εξατομικευμένων προγραμμάτων όταν το προσωπικό σου απορρίζεται από πάρα πολύ μεγάλο ρυθμό εργαζομένων. Δηλαδή στην Αλουμίλη είμαστε 1.500 άτομα προσωπικό, οπότε δεν είναι τόσο εύκολο σε αυτή την περίπτωση. Θεωρώ βέβαια ότι σε βάθος έρευνα και επιλογή προγραμμάτων well-being, ανάλογα το εκάστοτε προσωπικό, μία δεδομένη χρονική περίοδο, η αρχική επικοινωνία του προγράμματος μαζί με τα ωφέλη της για να μπορέσουμε να πουλήσουμε όσο μπορούμε καλύτερα ένα πρόγραμμα, και διαρκής παρακολούθηση και πρόθεση κατά τη διάρκεια της υλοποίησης αυτού του προγράμματος είναι κομβικής σημασίας. Γενικώς η ευεξία είναι μια συνεχής διαδικασία που ποτέ δεν σταματά, δεν είναι στατική και τα προγράμματα ευεξίας πρέπει να είναι δυναμικά και πάντα να προσαρμόζονται στις μεταβαλλόμενες ανάγκες των εργαζομένων. Δηλαδή κάτι το οποίο για μένα σήμερα σαν αλήκη αποτελεί ανάγκη, μπορεί να μην αποτελούσε πριν από 5 χρόνια και οι ανάγκες οι δικές μου είναι πολύ διαφορετικές από τις δικές σου, Παναγιώτη. Τώρα, όσον αφορά τις τάσεις στην εφαρμογή προγραμμάτων well-being, θεωρώ ότι η πολυδιάστατη προσέγγιση, δηλαδή η προσέγγιση που συμπεριλαμβάνει και τη σωματική και την ψυχική και την κοινωνική και επαγγελματική ευεξία είναι σημαντικό, καθώς και η προσωπημένη προσέγγιση αποτελεί μια τάση. Δηλαδή, μια προσέγγιση όπου θα μπορεί κάποιος και να επιλέξει τι προγράμματα θέλει να κάνει, και τα προγράμματα αυτά να συμπεριλαμβάνουν όλες τις διαστάσεις της ευεξίας που αναφέραμε και πριν. Μία άλλη τάση σίγουρα έχει να κάνει με την τεχνολογία, η οποία φαίνεται ότι με τις πλατφόρμες και τις εφαρμογές να κερδίζουν ολοένα και περισσότερο έδαφος. Μίλησες για προγράμματα που πρέπει να στοχεύουν στην ψυχή, στο σώμα, στο πνεύμα, ακόμα και για διατροφή όπως είπες. Αυτά προφανώς κοστίζουν. Και γενικότερα έχουμε μία άποψη ότι πολλές φορές οι εταιρείες δεν επενδύουν στο HR και στις πολιτικές και στις πρακτικές του. Σε αυτή την περίπτωση, πώς μπορεί ένας τέλεχος του HR να πείσει τη διοίκηση να επενδύσει περισσότερο στο well-being? Η πειθό της διοίκησης για την επένδυση στην ευημερία των εργαζομένων σίγουρα απαιτεί μια στρατηγική προσέγγιση, όπου θα πρέπει να συνδυάζει δεδομένα, επιχειρηματική λογική και μια σαφή κατανόηση των στόχων της εταιρείας. Παραδείγματος χάρη, η σύνδεση της ευημερίας, της ευεξίας που λέμε, με τους επιχειρηματικούς στόχους, όπως είναι η αύξηση της παραγωγικότητας ή η βελτίωση της διατήρησης ταλέντων και η ενίσχυση της εταιρικής εικόνας, είναι κάποιοι από αυτούς τους παράγοντες. Από εκεί και πέρα, η παρουσίαση συγκεκριμένων δεδομένων και μετρήσεων, όπου μπορούν να συμπεριληφθούν μελέτες από όλες τις εταιρείες που έχουν γίνει στο εξωτερικό και έχουν εφαρμόσει, και στο εσωτερικό δηλαδή, και έχουν εφαρμόσει επιτυχημένα προγράμματα ευεξίας, οι οποίες εταιρείες έχουν δει και θετικά αποτελέσματα. Είναι ένας τρόπος. Ή ακόμα και η χρήση εσωτερικών δεδομένων, όπου θα είναι εμφανή η σχέση μεταξύ της ευημερίας των εργαζομένων και των βασικών δικτών απόδοσης, όπως είναι η παραγωγικότητα που αναφέρθηκε ήδη, και μπορούν να βοηθήσουν σημαντικά. Σε γενικές γραμμές, όπου μπορεί ένας HR professional και μη να υπολογίσει το ROI, δηλαδή το Return on Investment των επενδύσεων, δείχνοντας πώς το ωφέλη υπερβαίνει το κόστος, είναι σημαντικό. Θα πω και εδώ ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι σε μια εταιρεία τρέχουμε ένα πρόγραμμα διαχείρισης άγχους, το οποίο στοιχίζει 10.000 ευρώ σε μια εταιρεία. Πολύ ωραία. Εάν μας είναι ξεκάθαροι οι δείκτες, άρα εδώ μιλάμε για τον δείκτη παραγωγικότητας και για τις μέρες ασθενείας, και τις μετρήσουμε πριν την υλοποίηση του προγράμματος και μετά από ένα εύλογο χρονικό διάστημα μετά την υλοποίηση του προγράμματος και δούμε ότι μειώθηκαν οι μέρες ασθενείας και αυξήθηκε η παραγωγικότητα, αυτό μπορεί να μεταβραστεί σε νούμερα και να δούμε το ROI μας.
Έτσι, άρα από ό,τι καταλαβαίνω αφενός evidence-based που λέμε HR και φυσικά όταν κάνεις μια παρέμβαση, ένα intervention όπως λέμε και στη βιβλιογραφία, το να δεις το πριν και το μετά είναι μια πραγματικά πολύ καλή και απτή απόδειξη. Εσείς βέβαια έχετε και τη δυνατότητα ως εταιρεία να κάνετε πολλά και ωραία πράγματα, γιατί είστε μια εξαιρετική εταιρεία και μεγάλη και σε μέγεθος και πολύ εύρωστη. Μάλιστα, έτσι χαριτολογώντας, προχτές διάβαζα σε ένα άρθρο ότι για το 2024 ο κύκλος εργασιών σας αναμένεται να ξεπεράσει τα 450 εκατομμύρια ευρώ, υπερβαίνοντας τις αρχικές προβλέψεις των 430 εκατομμύριων ευρώ. Αρχικά συγχαρητήρια για αυτό και μπράβο, σημαίνει ότι πάτε πάρα πολύ καλά. Ωστόσο όμως μία άλλη επιχείρηση, μία μικρή ή μία μεσαία επιχείρηση χωρίς όλους αυτούς τους πόρους, πώς μπορεί να επενδύσει στο well-being των εργαζομένων της? Είναι το ίδιο εύκολο, είναι πιο δύσκολο? Τι πιστεύεις? Πολύ ωραία ερώτηση, Παναγιώτη. Νομίζω ότι στο well-being μπορεί να επενδύσει οποιαδήποτε επιχείρηση, όσο μικρή και όσο μεγάλη και αν είναι. Ακόμη και μικρές ενέργειες μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά σε μια εταιρεία. Αυτό που είναι σημαντικό για μένα τουλάχιστον είναι να ξέρεις το προσωπικό σου και τις ανάγκες του και να προσπαθείς μέσα από στοχευμένες ενέργειες να βελτιώσεις την καθημερινότητά τους. Κάποιες ενέργειες μπορεί να είναι, παραδείγματος χάρη, η οργάνωση τακτικών συναντήσεων ή ομαδικών δραστηριοτήτων εκτός εταιρείας, ένα πρόγραμμα αναγνώρισης των επιτευγμάτων των εργαζομένων, η προσφορά ευέλικτων ωραρίων ή τηλεεργασίας που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά τον κορονοϊό, η διοργάνωση εθελοντικών δράσεων για να ενισχύσουν το αίσθημα της κοινότητας και να συμβάλλουν σε ένα καλό σκοπό, προγράμματα εκπαίδευσης και ευεξίας. Είναι πολλές οι ενέργειες που μπορεί μια οποιαδήποτε εταιρεία να επιλέξει. Θα συμφωνήσω και εδώ, γιατί πολλές φορές και για το HR συνολικά λένε ότι ίσως είναι πιο εύκολο να το υλοποιήσει και να το διοικήσει ένας μεγάλος οργανισμός, μια μεγάλη εταιρεία, αλλά όπως συνηθίζω και να λέω και στα αμφιθέατρα και στις αίθουσες, στους φοιτητές μου και στις φοιτήτριές μου, ότι το HR είναι για όλες τις επιχειρήσεις, γιατί είναι θέμα νοοτροπίας, γιατί είναι θέμα του mentalité, οπότε ανάλογα με τους πόρους που έχεις, δεν ξέρω αν με συμφωνείς, αν και νομίζω από την απάντησή σου αυτό καταλαβαίνω, ανάλογα με τους πόρους που έχεις, κάνεις και ανάλογα πράγματα. Το θέμα είναι να θέλεις να τα κάνεις, το θέμα είναι να θέλεις να τα κάνεις και να έχεις τη διάθεση να κάνεις το καλύτερο δυνατό, πάντα δεδομένο των πόρων που έχεις. Ωραία. Και μία τελευταία ερώτηση πριν πάμε και στη νέα μας ενότητα που την περιμένω εναγωνίως, την Q&A που σου έχω για το τέλος, να κλείσουμε την συνέντευξη με μία ερώτηση που έχει να κάνει με το μέλλον των εταιρικών προγραμμάτων well-being. Πώς το βλέπεις? Θεωρώ ότι, όπως αναφέρθηκε και στις τάσεις νωρίτερα, τα εταιρικά προγράμματα στο μέλλον θα γίνουν όλο και πιο εξατομικευμένα. Άρα θα λαμβάνουμε υπόψη τις συγκεκριμένες ανάγκες και προτιμήσεις κάθε εργαζομένου. Η τεχνολογία, τα wearable devices και οι εφαρμογές σίγουρα θα παίξουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην παροχή αυτών των εξατομικευμένων προτάσεων, αλλά και στην παρακολούθηση της πρόοδου των εργαζομένων. Όπως ανέφερες και εσύ από την αρχή, Παναγιώτη, η ψυχική υγεία είναι ένας τομέας ο οποίος δυστυχώς φαίνεται ότι όσο περνάνε τα χρόνια έχει πολύ μεγαλύτερη ανάγκη, αυξάνεται η ανάγκη για την περίθαλψη της ψυχικής υγείας. Οπότε θεωρώ ότι και εκεί θα δοθεί μια έμφαση στην παροχή υπηρεσιών όπως είναι η συμβολευτική, η διαχείριση στρες, όπως και προγράμματα mindfulness, να τα βλέπουμε πιο συχνά. Τώρα, η ευημερία των εργαζομένων θα συνδεθεί, πιστεύω, περισσότερο με την περιβαλλοντολογική βιωσιμότητα, δηλαδή με προγράμματα που προωθούν τη βιώσιμη διατροφή και γενικώς τη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα γενικώς. Το sustainability γενικώς είναι ένα πολύ hot θέμα που λέμε τα τελευταία έτη, όπως το παρακολουθούμε όλοι. Και τέλος, θεωρώ ότι θα δοθεί μεγαλύτερη έμφαση πλέον στην πρόληψη παρά στην θεραπεία. Δηλαδή, θα δημιουργούνται προγράμματα που θα στοχεύουν στην ενίσχυση της υγείας και της ευεξίας των εργαζομένων πριν προκύψουν τα προβλήματα και όχι πυροσβεστικά. Άλλωστε το είχαν πει και οι αρχαίοι ότι το προλαμβάνει στη θεραπεύει. Οπότε συμφωνώ απόλυτα. Πολύ σωστά. Αυτό ήταν, τελειώσαμε? Δεν νομίζω. Έχουμε και το Q&A. Πάμε για Q&A? Πάμε. Ωραία. Πρώτη ερώτηση. Αν το HR ήταν ταινία, ποια θα ήταν? Τρέξε Λόλα, τρέξε.
Ποιο είναι το πιο αστείο ή περίεργο περιστατικό που έχει ζήσει στο HR? Την εποχή που εργαζόμουν στο Λονδίνο, όταν στην ομάδα του HR κάναμε Kinky Santa αντί για Secrets, που εδώ θα προτιμούσα να μην αναφέρω τι πήρα για δώρο. Αν έπρεπε να δώσει ένα επάγγελμα στο HR ως άτομο, τι δουλειά θα έκανε? Θα έκανε τον διαμεσολαβητή. Αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή στον εαυτό σου την πρώτη μέρα στο HR, τι θα του έλεγες? Να μην βιάζομαι να βγάζω συμπεράσματα. Αν μπορούσες να αλλάξεις ένα πράγμα στο HR παγκοσμίως, τι θα ήταν? Θα επένδυα περισσότερο στην αναγνώριση της συναισθηματικής νοημοσύνης ως βασικής δεξιότητας για όλους τους επαγγελματίες HR. Ποια θα είναι η μεγαλύτερη αλλαγή στο HR την επόμενη δεκαετία? Η αύξηση της τεχνητής νοημοσύνης και της αυτοματοποίησης. Αν μπορούσες να απαγορεύσεις μια corporate φράση, ποια θα ήταν? Αδύναμος κρίκος. Θεωρώ είναι μια υποτιμητική φράση που αντικειμενοποιεί έναν άνθρωπο. Και τελευταία, τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον που ξεκινά τώρα το HR? Να ακολουθεί το ένστικτό του και να είναι πάντα πιστός στις αρχές του. Αλίκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Σε ευχαριστώ και εγώ, Παναγιώτη, να είσαι καλά. Αυτό ήταν και το σημερινό επεισόδιο του HR Research. Αν βρήκες χρήσιμα όσα άκουσες σήμερα, κάνε follow στο podcast και μοιράσου το με άλλους HRάδες. Και να θυμάσαι, οι άνθρωποι είναι το πιο πολύτιμο περιουσιακό στοιχείο ενός οργανισμού. Δεν είναι κόστος, είναι επένδυση.